Ξεκινάμε κατευθείαν με τις ερωτήσεις. Το αποτέλεσμα, αν ακόμη είναι, αν θεωρεί τέλος πάντων ότι η ομάδα το έχει κερδίσει ουσιαστικά τη διαχείριση ενός δεύτερου αγώνα υψηλής έντασης, θα ήταν ένα διαφορετικό το αποτέλεσμα. We made a huge step in front, but the qualification will be done after the second game in Tumba. Κάνουμε ένα τεράστιο βήμα. In football, everything could happen if you don't treat with respect this job. Κάναμε ένα τεράστιο βήμα. Νομίζω όμως ότι η πρόκριση θα κλείσει στο παιχνίδι της Τούμπας. Τα πάντα μπορούν να συμβούν αν δεν αντιμετωπίσει με σεβασμό την κατάσταση. Είναι πιο σημαντικό το προβάδισμα για την πρόκριση ή το ότι οι παίκτες του έβγαλαν ένα τέτοιο χαρακτήρα, ένα τέτοιο χαρακτήρα μετά από τα όσα έγινα πριν από λίγες μέρες στην Τούμπα? Both of situations. Και οι δύο καταστάσεις. Both we are satisfied for our reaction. We are happy for the result of the game. We are happy that we keep winning games, and we are happy because we play very good football. Είμαστε ικανοποιημένοι από το αποτέλεσμα, είμαστε ικανοποιημένοι από την αντίδραση, πολύ ικανοποιημένοι που συνεχίζουμε το σερί των εικόνων μας, αλλά και από το ποδόσφαιρο που παρουσιάζουμε. But on the same time, tomorrow is another day and Sunday we have another game. Αλλά την ίδια στιγμή, αύριο είναι μια άλλη μέρα και την Κυριακή έχουμε ένα διαφορετικό παιχνίδι. Μετά τα όσα γίνανε Κυριακή στην Τούμπα, αυτές οι τρεις μέρες ήταν εύκολες στη διαχείριση, δύσκολες, γίνανε εύκολες γιατί υπάρχουν οι βάσεις στην ομάδα, πώς ακριβώς το πλήρωσε η ομάδα και κατάφερε να μην φανεί από το γήπεδο ότι είχε ένα τόσο δύσκολο βράδυ, γιατί φαντάζομαι ήταν δύσκολο το βράδυ. In any case, I don't want to be stuck in the facts of Sunday. I already said my opinion. Everybody knows what was happening. We must be focused for the next step, and the next step is the game of Sunday. We prepare this game, yes, to be focused and to react perfect, because could have been a problem. But we showed strong character. Our players were fantastic, with full concentration, with full determination to enter on inside of the pitch and to give everything and to show to everybody that our reactions are just on the pitch, and we win the games on the pitch, and we don't afraid about anyone. And in football, sometimes could happen not to have the result, but you must know to respect this job, to respect your opponents, and to respect at the end yourself. Δεν θέλω να μιλήσω, να συνεχίσουμε να είμαστε κολλημένοι στα γεγονότα που συνέβησαν την Κυριακή. Έχω πει την άποψή μου, όλος ο κόσμος είδε τι συνέβη πραγματικά. Ήταν λίγο δύσκολο να προετοιμάσουμε το παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά είμαι χαρούμενος, γιατί οι παίκτες παρουσιάστηκαν με πολύ καλή αντίδραση, πολύ καλή συγκέντρωση, αποφασιστικότητα για να δείξουν ό,τι καλύτερο μπορούν. Ήταν μια απάντηση δείχνοντας ότι μπορούμε να προσπεράσουμε πράγματα, ότι οι νίκες μας έρχονται στο γήπεδο, ότι ακόμα κι αν είμαστε σε μια κακή μέρα, δεν φοβόμαστε τα παιχνίδια και πάνω απ' όλα σεβόμαστε τους εαυτούς μας. Καλώς ήρθατε. Με τον Μάτος να μένει στη Θεσσαλονίκη με αλλαγές στην 11η, οι επιλογές του ήταν αυτές που είχε σκεφτεί, σαν να είχε γίνει το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό, άλλαξε κάτι στη διαχείριση σου? This was my idea about this game, my decision. With Matos, we had a small healthy problem the previous days, and I prefer to keep him out, to rest him, and also to make a good training today. He did it. Then for the others, we are a group of players. They are not main players. All they must feel this. Even the players that don't participate too much, because without their commitment during the training, we would not have the possibility to play on this way and to have this good period and good results. Αυτές ήταν οι επιλογές μου. Με το Μάτος υπήρχε και ένα μικρό πρόβλημα υγείας, το οποίο συγγνώμη, θέλαμε να αντιμετωπίσουμε. Έμεινε στην Θεσσαλονίκη να κάνει και μια καλή προπόνηση. Παρ' όλα αυτά, δεν θέλω να πω πως υπάρχουν βασικοί ή όχι παίκτες. Δεν πρέπει να αισθάνονται οι παίκτες έτσι. Και μπορούμε να πούμε ότι αν δεν υπήρχε η συμμετοχή των παικτών που δεν συμμετέχουν στα παιχνίδια, δεν θα υπήρχε αυτός ο ανταγωνισμός και δεν θα βελτιωνόταν τόσο πολύ η ομάδα στη δουλειά. Coach, τέλη Νοέμβρη εδώ στη Νέα Σμύρνη ήταν 1-2-2. Από τότε ο ΠΑΟΚ κάνει ένα φοβερό σερί. Όλοι περιμένουν την γκέλα, τώρα δεν έρχεται.
έχει δημιουργήσει ένα μύθο ότι είναι ανίκητο ο ΠΑΟΚ. Πλέον όμω τα πράγματα πάνε προ το τέλο. Θέλετε νίκηση και καλέ εμφανίσει, γιατί το συνδυάζεται και στα δύο. But I believe that to have results in football means good work. Without good work, you can't have a series of good results. Then we want to keep correct the way of working during training, because everything comes from training, from preparation, and to have good performance, normally at the end, to be happy and to have good results. It's everything is connected. Όλα συνδέονται, τα καλά αποτελέσματα θέλουν και καλό ποδόσφαιρο. Παρ' όλα αυτά θέλουμε να κρατήσουμε και πολύ σε υψηλά επίπεδα την δουλειά που κάνουμε, γιατί αυτή θα φέρει το καλό ποδόσφαιρο και τα αποτελέσματα. In any case, it is about a philosophy of playing, because sometimes you might have more players in not the perfect shape, and then not having the possibility to play very good, but having a good philosophy, a good mentality, we are able to overcome everything and to get the final result, the victory. Είναι θέμα γενικότερης φιλοσοφίας. Μπορεί να έχεις κάποιους παίκτες οι οποίοι δεν βρίσκονται σε καλή κατάσταση για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Παρ' όλα αυτά, αν υπάρχει η σωστή νοοτροπία και η σωστή φιλοσοφία, μπορείς να προσπεράσεις οποιαδήποτε δυσκολία και να έρθουν τα αποτελέσματα. Καλησπέρα, Γκούτς. Ο ΠΑΟΚ επιστρέφει από Άγριο σε ρυθμούς πρωταθλήματος. Ήθελα να ρωτήσω πόσο εύκολο είναι να βγάλει από το μυαλό των παιχτών του το ενδεχόμενο του πρωτάθλημα να κριθεί στις δικαστικές αίθουσες και όχι στο γήπεδο. The players know that a huge victory was done on Sunday. Οι παίκτες ξέρουν ότι έγινε μια τεράστια νίκη την Κυριακή. Players of other team was afraid to come on the pitch and to play against us. This is the biggest victory that the team could achieve. Οι παίκτες της αντίπαλης ομάδας ήταν φοβισμένοι να βγουν να παίξουν στο γήπεδο και αυτή είναι η μεγαλύτερη νίκη που μπορεί να πετύχει μια ομάδα. Then we are stronger, we are closer as a group and we will give everything inside of the pitch during trainings and during next games. Έτσι είμαστε πιο δυνατοί, πιο κοντά σαν σύνολο και θα δώσουμε ό,τι περισσότερο μπορούμε στις προπονήσεις αλλά και στα επόμενα παιχνίδια.